Γεια! Καλώς ήρθες στο πρώτο μου βίντεο στο YouTube. Είμαι η Αλεξάνδρα και αν ψάχνεις για ταξίδια, περιπέτειες, εξερευνήσεις και καλό φαγητό, τότε είσαι στο σωστό κανάλι. Ας γνωριστούμε όμως λίγο καλύτερα. Γεννήθηκα και μεγάλωσα σε μια πόλη της Κεντρικής Μακεδονίας, στα Γιαννιτσά. Από μικρή μου άρεσε να κάνω πολλά πράγματα, ποτέ όμως δεν μπορούσα να κατασταλάξω σε ένα. Πράγματα τα οποία κάποιες φορές δεν κολλούσαν καθόλου μεταξύ τους, όπως για παράδειγμα στα αθλήματα, που από μπαλέτο ξύπνησα ένα πρωί και γράφτηκα στο τάικβοντό, το οποίο παραδόξως ακολούθησα 12 χρόνια. Δεν θα μπορούσα όμως να ασχολούμαι μόνο με αθλήματα. Η μουσική υπήρχε από πάντα μέσα μου, ποτέ όμως δεν πίστεψα αρκετά στον εαυτό μου, ώστε να ασχοληθώ περισσότερο. Έτσι, όταν μεγάλωσα λίγο, κάπου στα 19-20, ξεκίνησα για πρώτη φορά μαθήματα φωνητικής και κιθάρας σε οδείο. Ήμουν πολύ περήφανη για τον εαυτό μου που έκανα ένα τέτοιο βήμα και μάλιστα συμμετείχα σε 3 συναυλίες. Ήταν πραγματικά από τις καλύτερες στιγμές μου. Βέβαια, όπως άρχισα να ασχοληθώ με τη μουσική που τόσο αγαπώ, έτσι πιστεύω άρχισα και με το YouTube. Από μικρή είχα συνήθεια να τραβάω βιντεάκια παρουσιάζοντας μια εκδρομή ή οτιδήποτε άλλο. Και ναι, κανένας δεν έχει ιδέα ότι το έκανα μέχρι και σήμερα. Αυτό που μου αρέσει περισσότερο είναι να ανακαλύπτω καινούργια μέρη σε όλο τον κόσμο, να γνωρίζω καινούργιες κουλτούρες αλλά και ανθρώπους. Πιστεύω έτσι βρίσκεις ποιος πραγματικά είσαι, όταν ταξιδεύεις και ανακαλύπτεις κάτι διαφορετικό. Έτσι ξεπερνάς τους φόβους σου και βλέπεις μια άλλη πτυχή του εαυτού σου. Αν με ρωτούσες που θα προτιμούσα να ταξιδέψω, δηλαδή σε πιο φυσικά τοπία ή σε πιο τσιμεντοκατοικημένες περιοχές σε εισαγωγικά, θα έλεγα πως το καθένα έχει την ομορφιά του και πραγματικά αξίζει να εξερευνήσεις ακόμα και 2 τελείως διαφορετικούς κόσμους. Αυτό εξαρτάται και από εμάς βέβαια, διότι είναι στιγμές που θέλω να κάνω extreme πράγματα ή να πάω σε μέρη πολύ σύχναστα με πάρα πολύ κόσμο και να μιλάω σε όλους, να είμαι δηλαδή πιο κοινωνική. Αλλά είναι και στιγμές που δεν θέλω να βλέπω άνθρωπο μπροστά μου και απλώς να χάνομαι μέσα στη φύση και στην ηρεμία της. Να ανακαλύπτω φυσικά τοπία, να διανυκτερεύω στα βουνά, να κάνω πεζοπορίες στη φύση και άλλα τέτοια. Ξέρω, ίσως να μην κολλάνε όλα αυτά μεταξύ τους, αλλά είπαμε, είμαι ανήσυχο πνεύμα. Και για να μην σε κουράσω άλλο, κάτι τελευταίο για μένα και από τα πιο σημαντικά, είναι ότι είμαι καλοφαγού. Δηλαδή δεν υπάρχει περίπτωση να πάω κάπου και να μην δοκιμάσω την τοπική τους κουζίνα και τις γεύσεις τους. Τρελαίνομαι όταν δοκιμάζω πρωτότυπα πιάτα, είτε αυτά είναι σε ένα ακριβό εστιατόριο, είτε είναι street food. Αυτά ήταν λίγα πράγματα για μένα και τι μου αρέσει να κάνω. Θα τα πούμε στο επόμενο βιντεάκι μου. Μέχρι τότε να χαμογελάς και να ζεις την κάθε στιγμή σου με αισιοδοξία. Bye!